βήματα. Ποια είναι τα πρώτα βήματα που έκανε την πραγματοποίηση του προγράμματος? Τα πρώτα βήματα υπογράφηκε ένα MOU μεταξύ του Δήμου Χάλκη της Περιφέρειας του κ. Ελαίου, της Γαλλικής Πρεσβείας και του Υπουργείου Περιβάλλοντος της Ελληνικής Κυβέρνησης και των εταιριών στο Υπουργείο Περιβάλλοντος. Βάλαμε το τι να κάνει ο καθένας. Αποφασίσαμε από πριν εσύ να κάνεις αυτό, εσύ να κάνεις αυτό, εσύ να κάνεις αυτό, να παρακολουθήσουμε το χώρο για να γίνει το φωτοβολταϊκό σου προγραμματάκι. Κάποιος άλλος είπε ότι εγώ θα βάλω τα ηλιακά φώτα. Άλλος είπε ότι εγώ θα φτιάξω το φωτοβολταϊκό. Κάποιος είπε ότι θα αγοράσει τα solar panel. Να πω και αυτή την να πάρει τα πλήρωση ΔΕΗ που είναι έχασε, έτσι. Ήταν εκείνος ο οποίος έχασε περισσότερο, γιατί έχασε πελάτη. Έχει πληρώσει ΔΕΗ στο μεγαλύτερο ποσό του. Και θέλοντας τα βήματα συγκεκριμένα, έκανε ο καθένας αυτό που του αναλογούσε. Έτσι πρέπει να κάνουμε και στη ζωή. Να αναλαμβάνει ο καθένας το συγκεκριμένο αντικείμενο που πρέπει να υλοποιήσει και να υλοποιεί και αυτό. Και έτσι γίνονται οι καλές συνεργασίες. Έτσι ξεκίνησε όλο αυτό. Και σιγά σιγά ξεκινήσαμε να γίνονται όλα αυτά. Άλλος έφτιαχνε το παράδειγμα, άλλος έφτιαχνε το φωτοβολταϊκό, άλλος έφτιαχνε τις δομές που είπαμε πριν τα φώτα και ούτω καθεξής. Άλλος. Μιχάλη, ποια είναι τα επόμενα βήματα που σχεδιάζετε για την περιβαλλοντική ανάπτυξη? Ωραία. Ωραία ερώτηση. Δεν μείναμε εκεί, καταλαβαίνετε έτσι. Οπότε, πέρα από τα ευρωπαϊκά που σας είπα ότι συμμετέχουμε, προσπαθούμε τώρα να δούμε, OK, το καταφέραμε αυτό. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Τώρα έχουμε ολοκληρώσει τη μελέτη για αυτό που σας είπα πριν για την παραγωγή ενέργειας σε τα κλίματα της θάλασσας, τη feasibility studies, και να ζητούμε ένα χρηματοδοτικό εργαλείο, γιατί είναι περίπου στα 5 με 6 εκατομμύρια, να φτιάξουμε τη μονάδα που θα παράγει ενέργεια από τον κλιματισμό. Λοιπόν, το δεύτερο είναι ότι βλέποντας το πλοίο, το ηλεκτρικό, το μικρό, το ξυλινικό διευθυντή, ετοιμάσαμε μια μελέτη και μάλιστα πήραμε ένα από τα δύο πρόσωπα στις Βρυξέλλες από το φόρουμ του Ocean Forum, ένα technical support 4 μήνες για να μας φτιάξουν τη μελέτη για να κατασκευάσουν ένα κανονικό πλοίο το οποίο θα είναι 40 μέτρα, φοράει 125 επιβάτες και 4 αυτοκίνητα που θα κάνει την απόσταση κάμερο σκάλα χάλκι, δηλαδή ρόδο χάλκι. Είναι 11 ναυτικά μίλια και είμαστε σχεδόν έχουμε ολοκληρώσει τις μελέτες και εκεί αναζητούμε τώρα πού θα το εντάξουμε, σε ποιο εργαλείο, ίσως στη χρηματοδότηση που σας έλεγα πριν για τα GRE που άλλοι που έχετε, να φτιάξουμε ένα πλοίο το οποίο καταλαβαίνετε ότι θα κάνει πολύ πρωτοπόρο και θα αλλάξει το ρου, θα αλλάξει την ιστορία στις μετακινήσεις που θα ακολουθήσουμε στην Ελλάδα. Συμμετέχουμε σε ένα πρόγραμμα του Καρουζέλ, που είμαστε μαζί με τον Τζεράσι της Ιταλίας, την Λισαβόνα, την Πορτογαλία, με το Σεράγεβο, θυμάμαι τώρα της πόλης, και είναι 6 χώρες, το οποίο έχει να κάνει με το upcycling, έχει να κάνει δηλαδή με την επαναχρησιμοποίηση υλικών. Δηλαδή ένα προϊόν το οποίο το πετάμε, έτσι, δεν έχει άλλη χρήση, πώς μπορούμε να το μετατρέψουμε σε ένα χρήσιμο προϊόν. Αυτό λέει το πρόγραμμα. Εμείς το έχουμε κάνει, δεν έχουμε μαζί μου κάποιους ανθρωπίνους που έχουμε μαζί μας, το έχουμε κάνει με τα γυαλιά ηλίου. Έχουμε μαζέψει φύγια από τη θάλασσα, μικρά φύγια, τα οποία τα έχουμε δώσει σε μια εταιρεία, μια startup εταιρεία στον Πάτρα και μας έχει φτιάξει γυαλιά ηλίου και φοράμε κανονικά γυαλιά ηλίου που όπως αμάξι δεν το σκέφτηκα μετά από το δίκτυο. Εξαιρετικά, γιατί εγώ τα φοράω, είναι μια χαρά κανονικά γυαλιά εμείς, τα οποία προέρχονται από τη θάλασσά μας και ένα προϊόν το οποίο χαλάει. Μπορεί να είναι από γυαλί, μπουκάλια τα οποία είναι διαλυμένα, σπασμένα, είναι για πέταμα και να το πάρεις και να φτιάξεις ή να πρόσθετα μια τσάντα κανονική μεσολική, η οποία είναι φτιαγμένη από ξύλο και γυαλί. Έτσι, δηλαδή σας λέω ένα παράδειγμα. Τώρα, σας είπα, είναι πολλά που ετοιμάζουμε, αλλά το βασικότερο και τα κυρίαρχα είναι η παραγωγή ενέργειας. Αυτά και κάτι άλλο. Έχουμε μελετήσει το αιωλικό δυναμικό μεταξύ χάλκης, αλουμινίας και ρόδου και θέλουμε να τοποθετήσει η χώρα, όχι εμείς, που έχουμε πολύ μεγάλη
offshore ανεμογεννήτριες, είναι ανεμογεννήτριες που τοποθετούνται μέσα στην θάλασσα, έτσι, σε ένα σημείο το οποίο δεν επηρεάζει το συστημικό, γιατί η μεγάλη συζήτηση είναι ότι πού θα βρουν ανεμογεννήτριες και τι θα αλλάξουν στο κομμάτι του αρχιτεκτονικό και την ομορφιά που έχουμε. Οπότε συγκεκριμένα τώρα το σημείο το οποίο θα τοποθετηθούν μέσα στην θάλασσα θα είναι απομακρυσμένα, θα τα βλέπει κανείς, αλλά θα λύσει όλα τα προβλήματα της ενέργειας μόνο και μόνο με την κίνηση του ανέμου, του αέρα. Βέβαια, δεδομένα και σύμφωνα δηλαδή με όλα αυτά τα guidelines στα οποία ορίζουν. Άλλος. Νικόλ. Θέλω να ρωτήσω ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις που έχεις με την κρίση κατά την κρίση. Οι μεγαλύτερες προκλήσεις είναι να σας πω, είναι να πείσεις τους ανθρώπους, να πείσεις τις κοινωνίες που δεν το έχουν δει αυτό το πράγμα, ότι πρέπει να γίνει. Αυτή είναι η μεγαλύτερη πρόκληση. Δηλαδή, να δεχτεί η όποια κοινωνία, είτε είναι της Ρώμης, είτε της Αθήνας, είτε είναι της Χάρης, όπως είμαστε εμείς, ότι αυτό που δημιουργείται θα έχει impact, θα έχει αντίκτυπο στις προσωπικές τους ζωές. Είναι το πιο δύσκολο πράγμα. Πάρα πολύ. Γιατί δημιουργούνται αυτά τα ερωτήματα που σας είπα στο μυαλό μας, που καλό είναι να δημιουργούνται, ότι δεν είναι αυτό που βλέπουμε, κάτι κρύβεται από πίσω. Οπότε αμφισβητούμε το πάντα και πρέπει να το κάνουμε. Όμως αυτό ήταν πάρα πολύ δύσκολο για εμάς να το κάνουμε. Στην πρώτη πρόσκληση για την εγγραφή του ΟΚΕΔΟΣ ήρθαν μόνο 37 άτομα στην ενεργειακή κοινότητα. Σε ένα σύνολο 200 ήρθαν μόνο 37. Βάλαμε την μαμά μου, τον παπά μου, τον αδελφό μου, ο άλλος κοινωνικός μαθητήματος έβαλε το αντίστοιχο και να μαζευτούν 37, φτιάξουν το καταστατικό και να το χωρίσουν. Μετά βέβαια ήρθαν άλλοι 71, μετά ήρθαν άλλοι 171, οπότε στο σύνολο ήρθαν άλλοι 60 μετά, οπότε στο σύνολο τώρα είμαστε 170. Αλλά αρχικά ήταν όλοι αυτό το πιο μεγάλο. Τώρα, όσον αφορά την κατασκευή, θα έχει την προκλήση γιατί πρέπει να φτιάξει ένα φωτοβολταϊκό που πρέπει να κάνει δουλειά. Πρέπει να σου βάζει τα βράδια, να κάνει μελέτη, να βάζει τα βράδια, να βάζει αντιοτοπίσει. Ήταν πάρα πολύ χρονοβόρο δηλαδή όλο αυτό. Αλλά και έχει πάρα πολλέ δυσκολίε. Αλλά σα είπα, αν υπάρχει ένα συγκεκριμένο στόχο και βάζει τον στόχο ψηλά, όραμα, πρέπει αφήσει τα σκυλιά να αγαπήσουν και να προχωράει να πετύχει στου στόχου. Αυτό ήταν το μεγάλο κομμάτι. Κάποιος άλλος? Πώς έχει επηρεαστεί η οικονομία και η ανάπτυξη του νησιού από αυτή τη στιγμή? Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Έχει αλλάξει η ζωή των κατοίκων και στο κομμάτι του περιβαλλοντολογικό και στο κομμάτι του οικονομικού σε πολύ μεγάλο επίπεδο. Μόνο ότι δεν πληρώνει ένα εστιατόριο ή ένα συνολικό κομμάτι στη Χάρη δεν πληρώνει ρεύμα, έχει εξοικονομήσει ένα τεράστιο ποσό για τα δεδομένα δικά του, το οποίο μπορεί να το διαθέσει για να βελτιώσει την ποιότητα του προϊόντος. Είτε είναι δωμάτιο, είτε είναι μια μακαρονάδα, είτε είναι ένα τραπέζι, είτε είναι ο εξοπλισμός που χρειάζεται. Τα χρήματα αυτά που εξοικονομεί μπορεί να τα δώσει σε άλλους τομείς για να βελτιώσει την επιχείρηση. Έχει δημιουργηθεί μια θετική σκέψη ότι εκεί μπορώ να πάω να επιχειρήσω. Έχουν έρθει πολλές επιχειρήσεις οι οποίες βλέποντα αυτό που έχει γίνει, δηλαδή φέτος ανοίξαμε 3 νέα μαγαζιά στη Χάρη. Άνοιξε φαρμακείο που δεν είχαμε. Άνοιξε κομμωτήριο που δεν είχαμε. Άνοιξε καθαριστήριο ρούχων που δεν είχαμε. Μπορεί να φέρει τα σύμπαντα σας και να μην το έχετε δεδομένο. Αλλά για ένα νησί που δεν τα είχε, φανταστείτε πόσο σημαντικό είναι. Δεν τα είχαμε, δεν είχαμε φαρμακείο. Γιατί οι άνθρωποι που επέλεξαν να έρθουν να το κάνουν είδαν όλο αυτό που έχει γίνει ότι θα βελτιώσει, σας είπα, την ποιότητα της ζωής του. Τουριστικά. Δεχόμασταν το 19 20.000 τουρίστες. Είναι ένα πολύ μεγάλο αριθμό για εμάς. 20.000 τουρίστες είναι ένα νησί με 250 κατοίκους μονίμους. Είναι ένα πολύ μεγάλο αριθμό. Και η περισσότερη οικονομία ήταν στον τουρισμό. Λοιπόν, πέρσι ήρθαν 150.000 κόσμοι. Έχουμε μια αύξηση του 500%. Και αυτό έγινε, συζητώντας μαζί τους,
γιατί ακούσαν για το νησί, γιατί είδαν το νησί, γιατί ήταν οι χώρες του νησιού. Παρεπτός δεν ξέρω αν είναι υπεύθυνα, ένα πολύ όμορφο νησί, με πολύ ιδιαίτερα αρχιτεκτονική, με ιδιαίτερα χρώματα, με ηρεμία, αλήθεια. Ήταν όμορφο πάντα, δεν το ξέραμε. Τώρα μόνο αυτό που έχει γίνει έχει αποκτήσει μια αναγνωρισιμότητα η οποία αποτυπώνεται και οικονομικά στην κοινωνία. Βέβαια, και εδώ προσπαθούμε να φέρουμε μια ισορροπία όσον αφορά την ανάπτυξη του, δηλαδή να μην είναι τουριστική μόνο. Να βοηθήσουμε τους ψαράδες μας, έτσι, να συνεχίσουν να κάνουν το επάγγελμα. Να βοηθήσουμε τους λίγους κτηνοτρόφους που έχουν εκεί να μπορούν να παράξουν προϊόντα από το γάλα, από το κρέας, όχι από το κρέας προϊόντα, αλλά να το εκμεταλλευτούν εδώ. Από τα ζώα τους. Να έχει 2-3 τώρα που ξεκινάνε να καλλιεργούν τη γη που δεν το είχαμε. Απλά πράγματα. Βάζουμε δηλαδή ντομάτες, αγκούρια, ρόκα, κάτι το οποίο δεν το είχαμε. Έτσι. Δηλαδή να υπάρχει μια ισόρροπη ανάπτυξη και να μην είναι μόνο τουρισμός, γιατί η μονοκαλλιέργεια του τουρισμού δεν ξέρει τι θα σου φέρει στο μέλλον. Μπορεί μια κακή χρονιά ή 2 κακές χρονιές, γιατί όντως δεν είναι αυτό, για να ξέρετε. Στο νότιο Αιγαίο, σε εμάς δηλαδή οι κλάδες στο Ειρηνικό και το Δεκάνησα, το 97,3% του τουριστικονομίας προέρχεται από τον τουρισμό. Το 97,3% είναι απίστευτο το νούμερο. Είμαστε σχεδόν 100% εξαρτώμενοι το τουριστικό κομμάτι. Καλό είναι αυτό, γιατί βελτιώνει την ποιότητα ζωής μας, γιατί φέρνει έσοδα, γιατί θέσεις εργασίας, το συζητώ. Είμαστε η μοναδική περιφέρεια, που φωνάζει η περιφερειάρχη μας, η οποία έχει ανάπτυξη του πληθυσμού, έχει αύξηση του πληθυσμού. Και λόγω προέρχεται από εκεί. Όμως πρέπει να δούμε και μια άλλη κατεύθυνση, μια άλλη ισορροπία. Να μην είμαστε μόνο εκεί, να είμαστε εκεί, αλλά και στα άλλα. Και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε στην Χάλη. Άλλος. Ονομάζομαι Δημήτρης και θέλω να ρωτήσω, κινητοποιήθηκαν οι πολίτες του νησιού για να συμμετάσχουν στις πρωτοβουλίες του 2005. Ναι, καταρχάς συλλέγω πάρα πολύ τα μαλλιά σου, Δημήτρη, έτσι θέλω να τα κάνω και εγώ έτσι, αλλά δεν τα έχω κάνει. Κοίταξε, στην αρχή όχι, ήταν διστακτική. Τώρα βλέποντας το αποτέλεσμα, έρχονται και μας βρίσκουν και μας βρίσκουν στο καφενέ και μας λένε πώς μπορούμε να συμμετάσχουμε, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε, τι μπορούμε να κάνουμε εμείς. Τώρα πια η κοινωνία δηλαδή έχει αγκαλιάσει την προσπάθεια, βλέποντας το αποτέλεσμα, το τονίζω έτσι, έχει το αποτέλεσμα τόσο. Λοιπόν, και μέσω αυτής της του success story θέλουν και εκείνοι να εμπλακούν και να γίνουν και άλλα πράγματα. Μας πιέζουν δηλαδή να κάνουμε και άλλα πράγματα, να μην μείνουμε εκεί, μας πρόκειται προς αυτή την κατεύθυνση, να κάνουμε και άλλα. Κάποιος άλλος? Ναι, θέλω να ρωτήσω αν οι νέοι βοήθησαν στις περιβαλλοντικές δράσεις. Ναι, καταρχάς να σας πω, έχουμε 60 παιδιά στο σχολείο μας. Έχουμε όλες τις φαμίλες, διαγωγείο, δημοτικό, γυμνάσιο και λύκειο. Βέβαια, η κάθε τάξη έχει 2 παιδάκια, 3 παιδάκια και ούτω καθεξής. Και θέλω λίγο να σας πω και να σας αναλύσω αυτό το θέμα. Είναι θεωρώ το νούμερο 1 σε επίπεδο χώρα, σε επίπεδο έθνους. Τα παιδιά, θα το πω έτσι ακριβώς όπως είναι. Είναι ανάλογα με τους καθηγητές τους. Η φωνία των καθηγητών. Εάν οι καθηγητές και οι Κεφαλάκη είχαν θέληση, ακολουθούσαν και τα παιδιά. Δηλαδή, θα θυμάμαι κάθε χρόνο 19, 20, 21, 22, 23, 24. Εάν ήταν φωνιά που οι καθηγητές είτε δεν είχαν κίνητρα, είτε να μην πω κάποια, δεν ήθελαν, δεν ακολουθούσαν τα παιδιά από μόνα τους. Υπήρχε, θυμάμαι, και μπορεί να το ξέρω ποιος Ακαλιός, ο Νίκος, ο οποίος είχε έρθει, ήταν γυμνασιάτης και διευθυντής του γυμνάσιου εκεί, ο οποίος ακολουθούσε πολλά ευρωπαϊκά προγράμματα μέσω Εράσμους κυρίως και είχε επιλέξει την σχολική κοινότητα τα παιδιά να συμμετάσχουν και κάνανε και πολλά ταξίδια στο εξωτερικό και πήγαν και είδανε διάφορους σπουδούς, άσχετα από το τι κάναμε εμείς, έτσι, άσχετα από το δικό μας κομμάτι. Αλλά μαζί συμμετείχαν σε όλες αυτές τις δράσεις. Κάναμε καθαρισμούς στις παραλίες. Κάναμε σεμινάρια που έχει να κάνει με όλα αυτά τα που σας είπα πριν. Χρησιμοποιήσαμε το STEM Lab με το 3D printing και φτιάχνουμε πράγματα τα οποία στο σχολείο τα οποία τα δίνουν σε διάφορους διαγωνισμούς. Γενικώς δηλαδή είχε να κάνει περισσότερο με τους καθηγητές τους, τους δασκάλους τους, παρά με τα ίδια. Γι' αυτό και
Είστε, όχι πραγματικά, δεν το λέω τώρα γιατί είναι εδώ καθηγητές και υπεύθυνοι. Είστε τυχεροί που έχετε τους ανθρώπους και θέλουν να συμμετάσχουν σε όλες τις προσπάθειες όπως είναι τα σχολεία περίπτωση. Γιατί μπορεί κάποιο άλλο σχολείο, ο γιος μου, ο οποίος δεν συμμετάσχει. Δεν εμπλέκεται κανένα με το προσπάθεια. Είναι πολύ σημαντικό ο δάσκαλος ότι έχουν το να έχει αυτή την κατεύθυνση. Άλλος. Είμαι ο Μανώλης και θέλω να ρωτήσω ότι αν μπορείτε να πάρετε τι θα αλλάζετε στην πορεία σας. Εννοείται όσον αφορά το βήμα, πώς έφτασε η ζωή μου γενικώς. Γενικά η πολιτική καρδιά και η πολιτική καρδιά. Λοιπόν, ωραία ενδιαφέρον ερώτηση. Δεν το δέχομαι. Κοιτάξτε, καταρχάς όλα αυτά μου έχουν έρθει προτάσεις έτσι προσωπικά. Δηλαδή να συμμετάσχω και σε άλλους φορές. Να είμαι υποψήφιος βουλευτής, να είμαι υποψήφιος ευρωβουλευτής, να είμαι υποψήφιος στο ένα, υποψήφιος στο άλλο. Δηλαδή η επιτυχία αυτή έχει φέρει και μια προσωπική επιτυχία αναγνωρισιμότητα δική μου. Εγώ θέλω να είμαι δήμαρχος της Σέρβας. Το λέω ειλικρινά. Δηλαδή το αγαπώ, είμαι από τον τόπο και από το νησί, γέννημα θέμα του νησιού. Πήρα μια πολύ δύσκολη απόφαση να αφήσω την οικογένειά μου, τα χόμπι μου, την προσωπική μου ζωή, να επιστρέψω στον τόπο καταγωγής μου για να βοηθήσω τους ανθρώπους να ζήσουν καλύτερα, να βελτιώσουν την ποιότητα της ζωής τους. Και αυτό ήταν το κίνητρό μου. Αυτό ήταν το κίνητρό μου. Και είχε πολλές δυσκολίες, γιατί σου είπα, άφησα πράγματα πίσω προσωπικά. Έτσι. Λοιπόν, και τώρα αυτή τη στιγμή εδώ που είμαι, δεν είμαι πολιτικός. Δεν σκέφτομαι δηλαδή. Τώρα που μιλάμε, έτσι, θέλω να μην λέω πράγματα τα οποία μετά από 5 χρόνια να αναιρέσω. Τώρα που μιλάμε, θεωρώ ότι είμαι χρήσιμο για την κοινωνία μου ως δήμαρχος και για τη χώρα μου ως δήμαρχος. Δεν σκέφτομαι την προσωπική μου αυτή εξέλιξη. Οπότε, τι θα άλλαζα, το ερώτημά σου. Τι θα άλλαζα. Ίσως κάποιες φορές δεν πρέπει να φοράω γραμμάτα και έπρεπε να καταλάβω ότι πρέπει να στήσει τον ρόλο που πήγαινα πιο πρόχειρος. Οπότε μάλλον το ντύσιμο μου θα έλεγα. Κάποιος άλλος. Ποιος είναι ο ρόλος των μηχανικών ενέργειας στην νησιό? Τώρα αυτή τη στιγμή ο ρόλος αν είναι να του δώσουμε μια απάντηση συγκεκριμένη, είναι η βελτίωση της καθημερινότητας της ποιότητας ζωής των παιδιών. Έτσι, αυτό. Δηλαδή, χωρίς πολλά λόγια. Είναι ότι οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, που εμάς είναι ο ήλιος, άλλαξαν τη ζωή των παιδιών. Και τα συμβατολογικά. Έτσι, φανταστείτε τώρα ότι δεν χρειάζεται πετρέλαιο και ορυκτά καύσιμα για να παράξουμε την ενέργεια. Έτσι. Εμείς δηλαδή χρησιμοποιούμε την ενέργεια την ηλιακή. Άρα και το κομμάτι δηλαδή του τερματολογικού. Όπως επίσης, όπως σας είπα πριν, όλο το άλλο το κομμάτι οικονομικό. Γιατί δυστυχώς όλα προέρχονται από το κομμάτι διάφορα ξύπνακα. Αν τα χρήματα και πόσα χρήματα μπορείς να αλλάξει 2, 3, 4, 5 πράγματα. Για το Δήμο, ας πούμε, για το Δήμο Χάρτης, έτσι. Έχουμε παιδιά νερό, εμείς πίνουμε από τη θάλασσα. Έτσι. Αφαλάτωση. Αφαλάτω το νερό της θάλασσας, το εξαγαζόμαστε και το δίνουμε στην κοινωνία. Γιατί δεν υπάρχουν πηγές εκεί, ούτε νερό. Λοιπόν, αυτό το σύστημα της αφαλάτωσης είναι το πιο κοστοβόρο όσο αφορά την ενέργεια. Και ενεργοβόρο. Βέβαια, είναι και κοστοβόρο γιατί παίρνουν το πιο ιστορικό. Τεράστιες ποσότητες που χρειάζεται, ρεύματος που χρειάζεται για να φτιάξουμε νερό και να το κάνει πόσιμο. Λοιπόν, αυτό τώρα για μας, όταν έπρεπε να πληρώνω το σε ένα ποσό 150-200.000 ευρώ το χρόνο για τα δεδομένα του νησιού, τώρα είναι μηδέν. Οπότε αυτά τα χρήματα εμείς σαν Δήμος θα τα πάρουμε, γιατί είναι και ένας κωδικός που λέγεται ανταγωνιστικού χαρακτήρα και θα τα διαθέσουμε σε ένα άλλο, μια άλλη ανάγκη λύση. Ή θα μειώσουμε το κόστος του νερού για τους κατοίκους. Εφόσον δεν έχουμε κόστος στην ενέργεια, θα κάνουμε μείωση στους λογαριασμούς και του νερού στους κατοίκους. Που το έχουμε κάνει. Δηλαδή αυτό έφερε και όλα, παρέσυρε και όλες τις άλλες της καθημερινότητας, τις ανάγκες του κατοίκου. Άλλος. Γεωργία, ποιες πρακτικές εφαρμόστηκαν στο νησί για τη διαχείριση των απορριμμάτων? Ναι.
Αυτό ίσως είναι η πιο δύσκολη εξίσωση από όλα του διαχείριση των απορριμμάτων. Φανταστείτε δηλαδή πόσο δύσκολο είναι να μαζέψεις στο σκουπίδι, έτσι, μαζέψεις στο σκουπίδι 150.000 φυσικό, έτσι, γιατί δεν είναι το 250 μόνο κάτι του διαδρόμου, είναι και το τουριστό που έρχονται στο νησί. Ένα μπουκαλάκι να αφήσει το καθένα νερό στο νησί, θα μπορεί να αφήσει την ημέρα που βγαίνουν 2.000 άτομα, να αφήσει 1.000 μπουκαλάκια νερό. Ο υπάλληλος καθαριότητας που έχουμε είναι ένας. Ένα υπάλληλος καθαριότητας. Οπότε πρέπει να μαζέψουμε τα σκουπίδια όλων αυτών των ανθρώπων. Φανταστείτε πόσο δύσκολο είναι το σενάριο. Λοιπόν, ξεκινήσαμε, ο σχεδιασμός για μας λέει να μαζέψουμε τα σκουπίδια, να τα πάμε, λέγεται πέστα, είναι περιφερειακός σχεδιασμός έκτησης απορριμμάτων. Πρέπει να μαζέψουμε τα σκουπίδια σε ένα σημείο που λέγεται ΣΜΑ, στα χώρια μεταφόρτωσης απορριμμάτων, να μπουν σε ένα press container, σε ένα κουτί δηλαδή, το οποίο είναι αρρωστική και ατοστερική, να τα πιέσει, να βάλουμε στο καράβι μέσα και να τα φέρουμε στη Ρόδο, σε δύο δομές που υπάρχουν, μία στα Σβούρου και μία στην Νότια Ρόδο, και να τα αφήσουμε. Και πληρώνουμε το Δήμο Ρόδο, τώρα βέβαια αν είναι σοφός μας που φορέα διαχείριση, να τα δέχεται. Αυτός είναι ο σχεδιασμός. Λοιπόν, φανταστείτε τώρα με έναν υπάλληλο πόσο δύσκολο είναι να μαζέψουμε τους κάδους από τα στενά, τα μπουκαλάκια, τα σκουπίδια, τα πάμε εκεί και να τα μεταφέρουμε. Λοιπόν, εδώ πόσο δύσκολο είναι να πάρουμε τη σακούλα αυτή και να την πάμε στο κάτω, θα τρέχουν ζουμιά, θα μας πέσει κάτι έξω, φανταστείτε τώρα για τέτοιες ποσότητες. Είχαμε ξεκινήσει μια προσπάθεια το 2020 να κάνουμε ανακύκλωση 4 χρωμάτων, δηλαδή αφαιρέσαμε όλους τους κάδους απορριμμάτων από τον οικισμό, δώσαμε 4 χρώματα σακούλες σαν Δήμος, κόκκινη, μπλε, κίτρινη και άσπρη, να θυμάμαι καλά, για τους διαχωρισμούς στις κατοικίες δωρεάν. Κάναμε διαχωρισμό, τα πηγαίναμε τα εκπλώσιμα και τα μεταφέραμε στη Ρόδο ως ανακυκλώσιμα. Όμως, μας έδωσε, γιατί το πέτυχε τότε και είχε πάρει μια μεγάλη διάσταση, γιατί είχαμε λόγω COVID μας έδωσε την δυνατότητα να προσλάβουμε άλλα 21 άτομα στο Δήμο Χάρτη. Οπότε πηγαίναμε και μιλούσαμε πόρτα-πόρτα και τα μαζέπαιναν τη σακούλα. Τώρα, όταν σταμάτησε αυτό, να μην έχουμε υπαλλήλους, δεν μπορούσαμε να υπάλληλο να πάει σε 600 σπίτια, 650 σπίτια. Οπότε δυστυχώς και ψάχνουμε τρόπους πώς θα το ξαναεπαναφέρουμε. Πάνε όλα μαζί τα σκουπίδια στον χώρο, έρχονται εδώ δεν ξέρω αν γίνεται διαλογή και τα στέλνουμε εδώ στη Ρόδο. Αυτός είναι ο τρόπος. Πάντως, αν έρχεται το νησί παρόλο τις δυσκολίες του είναι καθαρό. Δηλαδή, παρόλο όλα αυτά το δείτε του διαπιστώσου όταν έρχεται. Παρόλο δηλαδή που έχουμε όλα αυτά τα σενάρια, προσπαθούμε και το κρατάμε σε ένα πολύ καλό επίπεδο και βοηθούν και ήδη κάτοικοι, ξέρετε, έτσι. Δηλαδή, βλέποντας αυτό το αποτέλεσμα και εκείνοι καθαρίζουν τη γειτονιά τους, ασφαλίζουν τα σπίτια γύρω-γύρω, τα σκαλάκια τους. Δηλαδή, βοηθούν και αυτοί σε όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Να ρωτήσουμε αν έχουμε κάποιο ερώτημα από το δεύτερο γέλιο που συμμετέχουν. Δεν ξέρω αν τελείωσαν τα παιδιά. Τα παιδιά έχουν τελειώσει. Το δεύτερο γέλιο πρέσβης θα ήθελε να υποβάλει κάποια ερώτηση. Γεια σας και πάλι. Δεν ακούγεστε. Γιατί και κάποιο πρόβλημα έχω. Όχι, δεν έχουμε κάποια ερώτηση. Απλά τα τελευταία 10 λεπτά η διευθυντριά μας είναι πάνω στο Twitter. Δεν υπάρχει πρόβλημα σε αυτό. Ευχαριστούμε που συμμετείχατε στη δράση μας. Καλή επιτυχία και σε εσάς στο πρόγραμμα που δουλεύετε. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά και εσείς. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Γεια σας. Κύριε Παραβαίνη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την βοηθάτε και για τη συμμετοχή σας για την κοινωνία. Και έτσι ένα αναμνηστικό από το σχολείο που φοιτήσατε κιόλας. Να είστε καλά. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό που είπατε ότι είναι σημαντικά τα έθιξμα που παίρνουν τα παιδιά στο σχολείο και επίσης να κυνηγάνε τα όνειρά τους. Είναι και ένα σλόγγαν εμείς που έχουμε
σε ένα λάβαρο που έχουμε ετοιμάσει και αξιοποιούμε σε διάφορες εκδηλώσεις στο Follow και Dreams, έτσι όπως λέμε. Και αυτό προσπαθούμε να το υπηρετούμε και να το κυνηγάμε στο σχολείο μας. Και πάλι σας ευχαριστούμε θερμά. Θέλω να πω κάτι τελευταίο, και θέλω λίγο να σας πω κάτι δυσάρεστο βέβαια, έτσι. Όχι δυσάρεστο, λίγο στενάχο. Ό,τι και να αποφασίσετε στη ζωή σας, έτσι, όποια πορεία να πάρετε, πρέπει να έχετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας κάτι. Όλοι αυτοί οι τόποι, έτσι, είτε λέγεται μικρά νησιά, είτε λέγεται μικρά χωριά, έτσι, γιατί είμαι σίγουρος ότι όλοι κατάληξα από παππούς ή παιδιά που είναι στο χωριουδάκι της Ρόδου, είτε κάπου αλλού. Δυστυχώς είναι μόνοι. Η επόμενη μέρα για αυτούς τους τόπους δεν είναι αισιοδόξη. Γιατί? Διότι το μεγάλο πρόβλημα ήταν το φταίω εγώ. Τι εννοώ φταίω? Φταίει η δική μου γενιά, που είμαστε γύρω στα 50. Γιατί μας έδιωξαν οι γονείς μας για να μην ζήσουν την δική τους τη ζωή, των ψαράδων, των κτηνοτρόφων, του πρωτογενή τομέα, που είναι δύσκολη ζωή, να πάμε να σπουδάσουμε για να έχουμε ένα καλύτερο βιωτικό επίπεδο. Και έφυγε όλη η γενιά μας από αυτούς τους τόπους για να το κάνουμε και δεν υπήρχε η πρόβλεψη της επιστροφής αυτής της γενιάς. Με αποτέλεσμα τώρα, μετά από 50 χρόνια, να ερημώνουν ένα-ένα όλη το παιδί τα χωριά εδώ της Ρόδου και καταλάβετε τι εννοώ. Και επειδή είμαι στο μέρος του δικτύου των μικρών νησιών της Ελλάδος, είμαστε γύρω στα 35 νησιά, τα τελευταία 40 χρόνια, παιδιά, έχουν ερημώσει 50 νησιά. 0 κατοίκους, που ήρθαν κατοίκους πάνω. Είναι τρομακτικό. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η Ελλάδα μικραίνει. Θα πάμε όλοι στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, θα πάμε σε Πάτρα, σε μια μεγαλύτερη. Δεν σκέφτεται κανείς ότι αυτοί οι τόποι που στο αναθυμίσει για να μιλήσω στη Χάκη πρέπει να υπάρχει πληθυσμός εκεί πάνω που θα σηκώνει την ελληνική σημαία. Είναι ένα τεράστιο θέμα για την Χάκη. Είναι εθνικό. Έχω κάνει προτάσεις σε επίπεδο κυβέρνηση. Γιατί έχω άποψη ότι πρέπει να εμπλακεί σίγουρα η πανεπιστημιακή κοινότητα, θα έλεγα, σίγουρα η επιστημονική κοινότητα, σίγουρα ο απόδημος ελληνισμός, σίγουρα οι κυβερνήσεις, όλα τα κόμματα σε επίπεδο βουλής. Πρέπει δηλαδή να γίνει μια συστρατεία όλου του λαού, όλου του έθνους μάλλον, του λαού, του έθνους, και να δοθούν κίνητρα συγκεκριμένα για αυτές τις κοινωνίες. Αλλιώς θα πηγαίνουν το καλοκαιράκι, 6 μήνες, 5 μήνες, να κάνουμε πάνια, να φεύγουν και το χειμώνα δεν θα είναι κανείς εκεί. Κύριε Φραντάκη, είναι αυτό που θα δείτε προηγουμένως, ότι εσείς δώσατε κίνητρα. Δηλαδή, με την όλα αυτά τα έργα που υλοποιήσατε, να είναι τυχερά, είδε ο κόσμος ότι εκεί μπορούμε να ζήσουμε ποιοτικά, όμορφα. Το νησί είναι πραγματικά πολύ όμορφο. Έχω έρθει διάφορες φορές και έχουμε περάσει πολύ όμορφα όσες φορές έχουμε έρθει. Οπότε βλέπετε μια ανάπτυξη. Και είναι θέμα νοοτροπίας που περνάει από τις μικρές ηλικίες, όπως είπατε, έχουμε ευθύνη και εμείς είναι παιδευτικοί. Και φτάνει μέχρι. Ναι, ισχύει, αλλά λέω να υπάρχει μια κατεύθυνση από σε επίπεδο χώρας, να λέει συγκεκριμένα πράγματα. Δηλαδή, σου πω ένα παράδειγμα. Τελειώνει κάποιος στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου εδώ, εκπαιδευτικός δάσκαλος. Έτσι είναι. Επί 70 νομίζω είναι. Γιατί να περιμένει 5 χρόνια, 7 χρόνια? 2 ώρες είναι το που είσαι από τη